Και μάλιστα είστε ένας, αν όχι ο πρώτος, είστε ένας από τους πρώτους που έχετε εμβολιαστεί, κύριε Πρόεδρε. Ισχύει, ναι. Ξεκίνησε το πρωί ο εμβολιασμός στις 8. Ξεκίνησε με γιατρούς, γιατρικό προσωπικό, νοσηλευτικό προσωπικό, παραϊατρικό προσωπικό, προσωπικό καθαριότητας, τραυματιοφορείς, βοηθούς αλάμου και συνεχίζεται και με το υπόλοιπο προσωπικό του νοσοκομείου. Οι δόσεις από ό,τι πληροφορηθήκαμε θα είναι 203, δηλαδή για 203 άτομα. Θα ήθελα όμως, μιας και έχετε κάνει ήδη το εμβόλιο, έτσι να ακούσουμε κάποια πράγματα. Πολυαναμενόμενο ήταν και ξέρετε ότι ενδιαφέρει πάρα πολύ κόσμο, να μάθουμε πώς είναι τα πρώτα λεπτά. Δεν θα καταλάβετε τίποτα. Δηλαδή, αν θα σας χτυπήσει ένα κουνούπι, πονάει περισσότερο το κουνούπι παρά το εμβόλιο που κάνουμε. Είναι η αρχή του τέλους. Πιστέψτε μου, βρέθηκε τελικά το όπλο με το οποίο θα πολεμήσουμε αυτό που ζούμε εδώ και 10 μήνες. Σκεφτήκατε κάποια στιγμή ότι ίσως οι παρενέργειες και όλα αυτά, κύριε Πρόεδρε, να μην το κάνετε ή να το κάνετε, γιατί αν δεν θέλατε, είχατε δικαίωμα να μην το κάνετε. Βεβαίως και υπήρχε το δικαίωμα επιλογής του καθενός αν θα κάνει το εμβόλιο ή όχι. Κύριε Βαραρά, ακούμε τους επιστήμονες. Οι επιστήμονες είναι αυτοί που θα μας κατευθύνουν για να κάνουμε κάποιο εμβόλιο ή όχι. Δεν αποφασίζουμε μόνοι μας, ούτε ακούμε ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν σχέση με την ειδικότητα και το επάγγελμα να μας πούνε τι θα κάνουμε. Ακολουθούμε τις οδηγίες των επιστημόνων, αυτό που γίνεται σε όλο τον κόσμο, ακολουθούμε τις οδηγίες του κράτους και είμαστε σίγουροι ότι σε λίγο χρονικό διάστημα θα καταφέρουμε να είμαστε όπως ήμασταν πριν. Άρα λοιπόν, από ό,τι καταλαβαίνω, επιφυλακτικός δεν ήσασταν και δεν είσαστε καθόλου, γι' αυτό κιόλας κάνατε από τους πρώτους το εμβόλιο. Καμία στιγμή. Όλος ο κόσμος πρέπει να είναι επιφυλακτικός πάνω σε αυτό το θέμα. Ναι. Αν δεν καταφέρουμε το 70% του πληθυσμού να εμβολιαστεί, δεν θα καταφέρουμε να νικήσουμε αυτόν τον αόρατο εχθρό που ζούμε εδώ και 10 μήνες. Έχετε δίκιο και. Καλά το ξέρετε, ο νομός Καστοριάς ήταν από τους νομούς που έχει ταλαιπωρηθεί περισσότερο από κάθε νομό σε όλη την Ελλάδα. Και εδώ θέλω να δώσω και συγχαρητήρια βέβαια στους πολίτες της Καστοριάς, του νομού Καστοριάς, γιατί με την ευσυνειδησία που δείξανε, καταφέραμε τα κρούσματα αυτή τη στιγμή να είναι πολύ χαμηλά. Υπήρχε μεγάλη προσωπική ευθύνη από όλο τον κόσμο. Πρόσεξε ο κόσμος, γι' αυτό έχουμε και αυτά τα λίγα κρούσματα που έχουμε αυτή τη στιγμή στο νομό μας. Ναι, είναι όντως πολύ λίγα. Θέλω να έρθω λίγο στον εμβολιασμό σας. Καταρχήν, διαρκεί ελάχιστα. Έτσι, είναι κανονικά ένα εμβόλιο το οποίο, όπως γίνονταν όλα τα προηγούμενα, γίνεται και αυτό, κύριε Κουσούρη, έτσι. Ναι. Προσέξτε, παίρνετε ένα ιστορικό από έναν γιατρό, σε μετράνε την πίεση, θερμομετρήσε και μπαίνει μέσα να κάνει το εμβόλιο. Η διαδικασία είναι πολύ γρήγορη και ασφαλέστητη. Και να δώσουμε και συγχαρητήρια σε όλο το ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό που ασχολείται αυτή τη στιγμή με αυτόν τον εμβολιασμό και καταφέρνει σε πρώτη φάση τους υγειονομικούς, σε δεύτερη φάση θα περάσουν τους υγειονομικούς του νοσοκομείου Καστοριάς, σε δεύτερη φάση θα περάσουν τα κέντρα υγείας, το ΙΚΑ, το κέντρο υγείας, το ΕΚΑΒ και να προχωρήσει πολύ γρήγορα στους πολίτες που έχουν πρώτα τις ευπαθείς ομάδες και δεύτερα στον υπόλοιπο κόσμο. Ναι, άρα τώρα δεν είναι μόνο ένα, ο εμβολιασμός έχει τώρα μία σειρά, έτσι, για μιλήστε μας γι' αυτό δηλαδή, σε πόσες μέρες το δεύτερο. Το πρώτο εμβόλιο γίνεται, εννοούμε για τα εμβόλια πώς θα γίνει, το πρώτο εμβόλιο είναι τώρα, μετά από 21 μέρες θα γίνει το δεύτερο εμβόλιο. Μετά από πόσες μέρες είπατε. Μετά από 21 μέρες θα κάνουμε το δεύτερο εμβόλιο. Μάλιστα. Σας μίλησε κανείς, κύριε Πρόεδρε, για τυχόν παρενέργειες, ας πούμε, ότι μπορεί να υπάρξει κάτι. Όχι. Χθες μίλησα με πάρα πολύ κόσμο από την Ελλάδα, με συναδέλφους από άλλα νοσοκομεία, οι οποίοι, τι να σας πω τώρα, μιλάμε για μεγάλα ποσοστά συμμετοχής και ούτε μία παρενέργεια σε οποιοδήποτε έκανε το εμβόλιο. Ούτε μία παρενέργεια. Και εσείς, όπως καταλαβαίνω, είσαστε μια χαρά αφού το κάνατε πριν από λίγη ώρα. Πάρα πολύ καλά. Και χαρούμενος κιόλας. Και χαρούμενος είστε. Με τους σε άλλες εποχές, κύριε Παραρά, αυτή τη στιγμή θα ετοιμαζόμαστε να κάνουμε παρέλαση. Ας το κάνουμε τουλάχιστον του χρόνου να την κάνουμε την παρέλαση. Να είμαστε εδώ, λέτε, δυνατοί, γεροί και υγιείς. Γεροί, υγιείς και όπως είπε ένας φίλος μου, πριν μεθύσουμε, λέει, με το κρασί του 21,
ας κάνουμε ένα εμβόλιο για σένα και για μένα. Είναι μεγάλη κουβέντα. Κύριε Πρόεδρε, αρκεί τα εμβόλια, γιατί υπάρχει διάθεση από τους πολίτες και είναι αρκετοί και οι ευπαθείς ομάδες και οι ηλικιωμένοι. Αρκεί τα εμβόλια να φτάσουν, να έρθουν, γιατί όπως γνωρίζετε πολύ καλά, την στιγμή αυτή είναι μόνο για εσάς, μόνο για το προσωπικό, το υγειονομικό. Αυτή την στιγμή, κύριε Παραρά, επιστήμονα δεν είμαι έτσι για να μπω σε κάτι παραπάνω, αλλά αυτή τη στιγμή έχουμε μόνο μία εταιρεία στην Ελλάδα που έχει το εμβόλιο της Pfizer. Πιστεύω πολύ γρήγορα θα κρυθούν και άλλες εταιρείες οι οποίες θα μπουν και θα έρθουν και άλλα εμβόλια. Έτσι θα υπάρχει πληθώρα εμβολίων, ώστε να μπορέσει να γίνει πολύ γρήγορο εμβολιασμός του πληθυσμού. Του γενικού πληθυσμού. Γιατί, όπως είπατε πριν, η μόνη. Το ελπίζουμε και το περιμένουμε. Πείτε μου λίγο, το κλίμα με τους συναδέλφους σας που έχουν εμβολιαστεί, ποιο είναι? Είναι άριστο. Είναι άριστο. Άμα δείτε, έχει χαμόγελο, διάπλατο χαμόγελο. Δεν υπήρχαν επιφυλάξεις από συναδέλφους, δηλαδή το κάνανε έτσι άνετα. Ναι. Όσοι έχουν δηλώσει για να συμμετέχουν στον εμβολιασμό, το έχουν κάνει άνετα, δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Βέβαια, υπάρχει και μεγάλο ποσοστό το οποίο είχε νοσήσει και υπήρχαν κάποια αντισώματα που δεν μπόρεσαν να το κάνουν. Υπάρχει ο κόσμος, οι γυναίκες οι οποίες είναι έγκυες και δεν μπορούν να το κάνουν. Κάποιες γυναίκες οι οποίες θέλουν να μείνουν έγκυες και είναι σε αυτήν την λίστα, επειδή δεν έχει δοκιμαστεί πλέον το εμβόλιο για αυτές τις ομάδες. Και συνεχίζεται κανονικά. Υπήρξε αριθμός, εκτός από αυτούς που έχουν νοσήσει ή που δεν μπορούν, υπήρξε αριθμός σημαντικός που δεν ήθελε να κάνει από το προσωπικό το εμβόλιο ή γενικά είδατε? Όχι, δεν υπήρχε μεγάλος αριθμός που δεν ήθελε. Υπήρχαν κάποιοι οι οποίοι στην πρώτη δόση είχαν δηλώσει ότι δεν θα το κάνουν και στην δεύτερη δόση που μας ρωτήθηκε μετά από κάποιες μέρες που δήλωσαν ότι επιθυμούν να συμμετέχουν στον εμβολιασμό. Μάλιστα. Άρα λοιπόν το συνιστάτε ανεπιφύλακτα, λέτε, με το που έρθει, χωρίς να υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Οδηγίες. Καλά, υπάρχει ροή, πολύ καλή ροή. Ναι, οδηγίες δόθηκαν για το τι κάνετε από εδώ και πέρα, δηλαδή μετά το εμβόλιο, τι πρέπει να κάνετε? Υπάρχει μια λίστα με οδηγίες, αλλά εντάξει, δεν είναι τα απλά που γίνονται και σε κάθε εμβολιασμό που κάνεις. Δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, μάλιστα. Ναι. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι. Εγώ σας ευχαριστώ. Ότι... Καλή χρονιά να έχουμε. Ό,τι καλύτερο. Και δύναμη. Και δύναμη. Αντιφύλακτα όλοι το εμβόλιο για να αγκαλιστούμε και να φιληθούμε πολύ γρήγορα πάλι. Μάλιστα. Κύριε Πρόεδρε. Μάσκες από το πρόσωπό μας. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ. Ελπίζω να πάνε όλα καλά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Καλή σας μέρα.